Στην αρχαιότητα, τότε που η επιστήμη δεν είχε ακόμα εξελιχθεί, οι άνθρωποι προσπαθούσαν να εξηγήσουν ό,τι έβλεπαν γύρω τους, ό,τι τους περιέβαλε, αλλά και τα φυσικά φαινόμενα φτιάχνοντας μύθους και συνήθως κάθε μύθος είχε πολλές εκδοχές. Το φυσικό φαινόμενο του σεισμού, για παράδειγμα, εξηγήθηκε με το μύθο του Εγκέλαδο. Κατά μία εκδοχή του μύθου, ο Εγκέλαδος κατακεραυνώθηκε από το Δία. Κατά μία άλλη εκδοχή τον σκότωσε ο Σιληνός, ο ακόλουθος του Διονύσου, και κατά την επικρατέστερη εκδοχή τον σκότωσε η θεά Αθηνά, η οποία κυνηγώντας τον πάνω από την Ευρώπη, πέταξε πάνω του τον νησί Σκελία ή το όρος Έτνα, και από τότε ο Εγκέλαδος, αναστενάζοντας μέσα από τον τάφο του, προκαλεί εκρήξεις ηφαιστείων και σεισμούς. Οι γαλαξίες αποτελούνται από συστήματα αστέρων, κοσμική σκόνη και σκοτεινή ύλη. Η λέξη προέρχεται από τα ελληνικά, σημαίνει άξονας από γάλα και αναφέρεται στο δικό μας γαλαξία NGC 4414, που είναι ένας τυπικός σπυροειδής γαλαξίας στον αστερισμό της κόμης της Βερενίκης. Σύμφωνα με την ελληνική μυθολογία, ο γαλαξίας σχηματίστηκε από την Ήρα, η οποία έχισε γάλα στον ουρανό όταν ανακάλυψε πως ο Δίας την ξεγέλασε και τάιζε τον νεαρό Ηρακλή. Ο Δημόκριτος, που έζησε από το 460 έως το 370 π.Χ., ήταν ο πρώτος άνθρωπος που χωρίς όργανα ισχυρίστηκε ότι ο γαλαξίας αποτελείται από απομαχρισμένα άστρα. Ας ξεκινήσουμε όμως μιλώντας για τις έννοιες που θα συναντήσουμε στο τραγούδι, μία-μία χωριστά. Κατά την αρχαιότητα, πριν την ανάπτυξη των θετικών επιστημών, ήταν εύκολο για τους ανθρώπους να δουν τη γη ως το κέντρο του κόσμου. Ο ήλιος, τα άστρα, οι σελήνοι και οι πλανήτες, όλα έμοιαζαν να γυρίζουν γύρω από τη γη. Σύμφωνα μάλιστα με κάποιες αντιλήψεις κινέζικες και ινδουιστικές, η γη ήταν επίπεδη και σριζόταν πάνω σε κάποιο τερατώδες ζώο ή σε κάποια γιγάντια χελώνα. Οι Βαβυλώνιοι θεωρούσαν τη γη επίπεδη και κυκλική. Και πάνω από αυτήν υπήρχε ένας στερεός θόλος που περιείχε τα άστρα και συγκρατούσε το έξω χάος. Η θεωρία ότι η γη ήταν σφαιρική υιοθετήθηκε από όλο ένα και περισσότερους μελετητές, όπως ήταν ο Πυθαγόρας, ο Πλάτωνας και ο Αριστοτέλης. Μοναδική εξαίρεση ίσως να αποτελεί ο Αρίσταρχος, ο οποίος φαίνεται να ήταν ο πρώτος που είχε μιλήσει για ηλιοκεντρικό μοντέλο. Η Γαία συμβολίζει την υλική πλευρά του κόσμου. Ο Ησίωδος, ο οποίος ήταν αρχαίος Έλληνας ποιητής και συγγραφέας και έζησε τον 8ο αιώνα π.Χ. και μάλιστα ήταν ο δεύτερος σπουδαιότερος ποιητής μετά τον Όμηρο, μας λέει πως η Γαία γέννησε τα όρη και τον Πόντο, τους Τιτάνες και τις Τιτανίδες. Θεωρείται αρχή της ζωής σαν μεγάλη μητέρα. Ο ήλιος είναι γιος του Τιτάνα Υπερίωνα και της Τιτανίδας Θείας και αδερφός της Σελήνης και της Ιούς, δηλαδή της Αυγής. Εκτός από θεός της ηλιακής ακτινοβολίας, ο ήλιος είναι προστάτης των όρκων, μιας και πολύ συχνά στην αρχαιότητα οι άνθρωποι ορκίζονταν σε αυτόν. Οι αρχαίοι Έλληνες φαντάζονταν τον θεό ήλιο ως ένα νέο, χωρίς γενιάδα, ο οποίος φορούσε μία ρόμπα και στο κεφάλι του έφερε ένα αστραφτερό φωτοστέφανο. Έτσι οδηγούσε το χρυσό του άρμα, το οποίο έσερναν 4 άλογα που συνήθως ήταν φτερωτά. Κάθε πρωί αναδιόταν από το χρυσό παλάτι που κατοικούσε στην Ανατολή, στην κήτη του ποταμού Ωκεανού και φτάνοντας το μεσημέρι στο ανώτατο του σημείο, δηλαδή στο μεσουράνημα, κατέληγε αργά το απόγευμα στη Δύση, στη γη των Εσπερίδων. Εκεί κατέβαινε και μεταφερόταν στο παλάτι του για να ξαναρχίσει την άλλη μέρα ξανά το ταξίδι του. Ο Ορίων ήταν ο πιο διάσημος κυνηγός στην ελληνική μυθολογία. Ένας μύθος λέει ότι ο Ορίων και η Άρτεμις αγαπιόντουσαν και σκόπευαν να παντρευτούν.
Τη σχέση τους όμως δεν ενέκρινε ο αδερφός της, ο Απόλλωνας, γιατί ήταν ένωση ανάμεσα σε θεά και άνθρωπο. Ο Απόλλων έδειξε στην Άρτεμη ένα μακρινό στόχο στον ορίζοντα και την προκάλεσε να τον πετύχει με το τόξο της. Εκείνη δεν μπορούσε να πει όχι σε τέτοια ευκαιρία να δείξει την τέχνη της στην τοξοβολία και έριξε ένα βέλος στη μακρινή κουκίδα, την οποία πέτυχε στο κέντρο. Ο στόχος σύντομα εξαφανίστηκε κάτω από τα κύματα της θάλασσας. Λίγο μετά, το θύμα της ξεβράστηκε στην ακτή και ήταν ο ίδιος ο Ορίων, μιας και ο Απόλλων ήξερε πολύ καλά ποιος ήταν εξ αρχής. Η Άρτεμις, μες στη θλίψη της, ζήτησε από το Δία να τοποθετήσει τον νεκρό αγαπημένο της ανάμεσα στα αστέρια. Έχουμε για σπίτι έναν όμορφο πλανήτη που γυρνά από δύση προς ανατολή. Η Γη είναι λοιπόν το μοναδικό μας σπίτι, δηλαδή ο μοναδικός πλανήτης που γνωρίζουμε με συνθήκες κατάλληλες για την επιβίωση του ανθρώπου. Ο ήλιος, όπως γνωρίζετε, φαίνεται να κινείται από την ανατολή προς τη δύση στον ουράνιο θόλο. Αυτό συμβαίνει γιατί η Γη περιστρέφεται γύρω από τον άξονά της ακριβώς με την αντίθετη φορά, δηλαδή από δύση προς ανατολή. Ο ήλιος και όλα τα άστρα του γαλαξία μας πραγματοποιούν μία περιφορά γύρω από το κέντρο του γαλαξία ακολουθώντας μία γιγάντια τροχιά. Ο χρόνος που χρειάζεται ο ήλιος μας για μία πλήρη περιφορά είναι περίπου 250 εκατομμύρια χρόνια. Η περιφορά της Γης γύρω από τον ήλιο είναι περίπου 12 μήνες. Η διάρκεια αυτή έχει χωριστεί σε 4 εποχές των 3 μηνών. Το έτος φωτός είναι μονάδα μέτρησης μήκους απόστασης και υπολογίζεται περίπου στα 300.000 χιλιόμετρα το δευτερόλεπτο. Τα άστρα που βλέπουμε με γυμνό μάτι βρίσκονται σε κοντινές αποστάσεις κάτω των 1.000 ετών φωτός. Επομένως αποτελούν την αστρική μας γειτονιά. Ο ήλιος μας και αυτά τα κοντινά άστρα βρίσκονται πάνω σε ένα μικρό σχετικά βραχίωνα του γαλαξία μας που ονομάζεται βραχίωνας του Ορίωνα. Ο γαλαξίας μας αποτελείται κυρίως από άστρα, δηλαδή ήλιους, αλλά και πολύ μεγάλες εκτάσεις σκόνης και αερίων. Τα γνωστά μας νεφελώματα είναι τέτοιες πυκνές περιοχές σκόνης και αερίων. Οι μελέτες μας δίνουν μία τιμή 100 έως 400 δισεκατομμύρια άστρα. Το κέντρο του γαλαξία απέχει από εμάς 25.000 έτη φωτός, επομένως ό,τι βλέπουμε να συμβαίνει εκεί συνέβη πριν από 25.000 χρόνια. Το μέγεθος της κεντρικής περιοχής του γαλαξία προσδιορίζεται περίπου στα 10.000 έτη φωτός. Μέχρι τη δεκαετία του 1920, οι αστρονόμοι θεωρούσαν ότι ο γαλαξίας μας ταυτιζόταν με το σύμπαν και ότι δεν υπήρχαν άλλοι γαλαξίες. Η πραγματική απόσταση του γαλαξία της Ανδρομέδας προσδιορίστηκε από τον Αμερικανό αστρονόμο Edwin Hubble. Οι νεότερες μελέτες που βασίζονται στις παρατηρήσεις του διαστημικού τηλεσκοπίου Hubble έδειξαν ότι ο αριθμός των γαλαξιών στο σύμπαν είναι της τάξης των 2 τρισεκατομμυρίων. Ο Αϊνστάιν, βασισμένος σε παλαιότερες παρατηρήσεις, έδειξε ότι η ταχύτητα του φωτός είναι η μέγιστη ταχύτητα που υπάρχει. Κανένα υλικό σώμα δεν μπορεί να επιταχύνει ώστε να αποκτήσει ταχύτητα ίση με αυτή του φωτός. Το ότι βρισκόμαστε σε αυτόν τον πλανήτη έστω και για λίγο είναι ένα αδιανόητα απίθανο γεγονός που για να πραγματοποιηθεί ήταν αναγκαίο να προηγηθεί μια τεράστια αλυσίδα άλλων γεγονότων με αναρρύθμιτους κρίκους. Με αυτή την έννοια είναι ένα θαύμα και εμείς πολύ τυχεροί που το ζούμε.